Λοιπόν, επανήλθαμε και βάλαμε και το μικρόφωνο στον Μιχάλη τον Παπαδόπουλο και μαζί με τον αγαπητό συνάδελφο τον Μιχάλη τον Παπαδόπουλο, διευθυντή του ΔΕΦΑΚ, του εξαιρετικού site στον χώρο της αξιωματικής αντιπολίτευσης και όχι μόνο, αγαπητέ πρόεδρε κύριε Φώτη Κουβέλη. Θα κάνουμε μαζί, όλοι μαζί και οι τρεις μας, την επόμενη ώρα όλη αυτή τη συζήτηση για τα τεκτενόμενα στο εφετείο, τα εθνικά θέματα και στο χώρο της αξιωματικής αντιπολίτευσης, διότι εσείς μας το έχετε πει εδώ και στο παρελθόν, νομίζω ήταν και ο Μιχάλης ο Παπαδόπουλος τότε. Ένα ισχυρό κόμμα στην αξιωματική αντιπολίτευση είναι χρήσιμο για τη δημοκρατία. Έτσι δεν είναι, Πρόεδρε? Βεβαίως. Και είναι χρήσιμο όχι μόνο επειδή θα λειτουργεί ως αξιωματική αντιπολίτευση, αλλά γιατί μπορεί να προωθεί και μια ορθή πολιτική υπέρ των πολλών. Μια πολιτική η οποία μπορεί να αντιπαρατίθεται στη νεοφιλελεύθερη πολιτική που σήμερα ασκείται και η οποία σε καμία περίπτωση, κατά τη γνώμη μου και την βεβαιότητά μου, δεν εξυπηρετεί τα συμφέροντα του μεγάλου κομματιού της ελληνικής κοινωνίας. Μιχάλη Παπαδόπουλε, ανακοίνωση της παράταξης της Ρένας Δούρου, δύναμη ζωής που λέει... Ναι, αποχώρησε από το Περιφερειακό Συμβούλιο πριν από λίγο. Με αφορμή αφενός με την, όπως καταγγέλει, τη στάση της Περιφερειακής Αρχής του κυρίου Πατούλη απέναντι στη Χρυσή Αυγή και κυρίως η καταγγελία είναι να πάψει πλέον η Περιφερειακή Αρχή του κυρίου Πατούλη να χρησιμοποιεί ως πολιτικό δεκανίκη για να περνάει μέσα στο Περιφερειακό Συμβούλιο τα άτομα τα οποία προέρχονται από την παράταξη της Χρυσής Αυγής, έστω και αν αυτά έχουν αναξαρτοποιηθεί με κάποιον τρόπο. Και αφετέρου κατήγγειλε και χθες και καταγγέλει και σήμερα το γεγονός ότι για πρώτη φορά μετά από 5 συναπτά έτη σταμάτησε ο εορτασμός της απελευθέρωσης της Αθήνας. 12 Οκτωβρίου του 1944, να υπενθυμίσουμε ότι απελευθερώθηκε η Αθήνα. Και μάλιστα εδώ να πούμε και το παράδοξο, το πολιτικό παράδοξο, ο κ. Πρόεδρος θα το ξέρει, ότι η Ελλάδα είναι η μοναδική χώρα στη Δύση η οποία δεν γιορτάζει την απελευθέρωσή της από την ναζιστική μπότα, αλλά γιορτάζει το όχι. Ναι. Είναι ένα παράδοξο το οποίο το έχουμε μόνο εμείς από τον ελεύθερο κόσμο στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Όλοι οι άλλοι γιορτάζουν την ημέρα που απελευθερώθηκε η χώρα, η πρωτεύουσα της χώρας από την ναζιστική κατοχή. Εμείς γιορτάζουμε την ημέρα του όχι και όχι την ημέρα της απελευθέρωσης για προφανείς λόγους. Μετά το καθεστώς μεταξά και όσα ακολούθησαν, δεκαετία του 50, του 60, ήταν αλλιώς η Ελλάδα που στηνόταν σε ένα συγκεκριμένο πολιτικό πλαίσιο. Αλλά παρόλα αυτά θέλω να επισημάνω ότι υπάρχει αυτή η πρόταση που λέει ο κύριος Παπαδόπουλος να εορτάζεται και η επέτειος του όχι, όπου κανείς εκεί εορτάζει το όχι του ελληνικού λαού και την αυτοθυσία των Ελλήνων, αλλά να γιορτάζεται και η μέρα απελευθέρωσης της χώρας, της Αθήνας εν προκειμένου. Αλλά περισσότερο, Πρόεδρε, λέει ο Μιχάλης, ότι όντως έχει περάσει ότι γιορτάζουμε, είναι και εθνική επέτειος, γιορτάζουμε το όχι. Το όχι που ήταν το σύνολο του λαού της εποχής. Ο Ζαχαριάδης τότε από τη φυλακή ήταν και πολλά άλλα. Και που ίσως πλέον είναι και επίκαιρο. Στην ιστορία. Με τις εξελίξεις που βλέπουμε και στα ελληνοτουρκικά, ίσως να είναι επίκαιρο το όχι ολόκληρου του λαού απέναντι σε ορισμένες μεθοδεύσεις, ορισμένα τετελεσμένα και πολλά άλλα. Και θα το πάμε άλλο τώρα. Τη Δούρου, τη Ρένα, εγώ τη θεωρώ εξαιρετική πολιτική παρουσία. Δεν είναι του παρόντος τώρα να κάνουμε μια κουβέντα. Θα κάνουμε πρόσκληση, θα την έχουμε και τις επόμενες μέρες εδώ σε αυτά τα δημοσιογραφικά τραπέζια. Ένα σχόλιο. Πώς είδατε ένα σχόλιο για την Ρένα Δούρου, όλα αυτά, δηλαδή, εντάξει, και την παρουσία της στην αυτοδιοίκηση και στα πολιτικά πράγματα σήμερα. Ένα αξιολογότατο στέλεχος της τοπικής αυτοδιοίκησης και όχι μόνο. Νομίζω ότι τα πυρά που δέχτηκε, τα βέλη που δέχτηκε, αδικήθηκε, θα λέγαμε, την αδίκησαν την παρουσία της ως περιφερειάρχη στην Αττική και νομίζω ότι οι ενέργειές της, έστω και ως επικεφαλής της αντιπολίτευσης στην περιφέρεια, είναι πάρα πολύ σημαντική υπόθεση. Θα έλεγα ότι σήμερα, για παράδειγμα, η περιφέρεια εγκαινιάζει, αυτή είναι η συνέχεια της διοίκησης, εγκαινιάζει και κόβει κορδέλες στα τεράστια έργα που έκανε η περιφερειακή διοίκηση με επικεφαλή στην Ρένα Δούρου. Και να συμπληρώσουμε εδώ πέρα, επειδή άκουσα προηγουμένως ότι αναφέραμε και τις νέες ανακοινώσεις για τον κορονοϊό, την πορεία του κορονοϊού στην Ελλάδα, από τον ΕΟΔΗ κτλ.
170 κρούσματα στην Αττική. Να συμπληρώσουμε εδώ πέρα ότι είχε γίνει πολύ σημαντική δουλειά από την περιφέρεια Αττικής, το ξέρω και ο Πρόεδρος, την προηγούμενη περίοδο και στο θέμα της στελέχωσης και κυρίως του εξοπλισμού των νοσοκομείων της Αττικής. Των μεγάλων νοσοκομείων. Κάτω παρελθόν λες. Αλλά εγώ θα βάλω τώρα για να είμαι δίκαιος και σήμερα. Δηλαδή, γιατί είναι και ο Πατούλης, ο οποίος είναι και λόγω του ιατρικού συλλόγου και σήμερα γίνεται σημαντική δουλειά εκεί. Μιλάμε όμως για σημαντικά κονδύλια. Μιλάμε για κονδύλια τα οποία είχαν ξεπεράσει τα 80 εκατομμύρια ευρώ από τον προϋπολογισμό της περιφέρειας Αττικής για τις υποδομές στα νοσοκομεία. Ένα μάλιστα από αυτά μάλιστα είναι και νοσοκομείο αναφοράς του COVID-19 τώρα. Νοσοκομείο το οποίο είχε κλείσει την προηγούμενη περίοδο. Είχε κλείσει πριν το 2015, το Αγία Βαρβάρα πριν το 2015 και. Το παλαιό Λιμωδόν. Το παλαιό Λιμωδόν και πλέον λειτουργεί και μάλιστα και σημείο αναφορά. Λοιπόν, νοσοκομείο αναφοράς. Όλες οι παρατάξεις θα περάσουν. Όλες οι παρατάξεις περνάνε από εδώ, όλες. Έτσι δεν είναι, για να το λέω γιατί στέλνουν κάποια μηνύματα, όλες. Ακόμα και οι περιφερειακοί σύμβουλοι που είναι μόνοι τους και έχουν. Και για να είμαι και δίκαιος, όχι μόνο εκτός των γνωστών. Όχι μόνο η προηγούμενη αρχή της Ρένας Δούρου, όπως είπαμε και για τον κύριο Κεκίλια που κάνει όντως μερικές προσπάθειες, αλλά και ο προηγούμενος αναπληρωτής Υπουργός Υγείας, ο Παύλος Οπολάκης, ο οποίος επίσης είχε κάνει πολύ σημαντική δουλειά και για το Αγία Βαρβάρα και για πολλά άλλα νοσοκομεία για να λειτουργήσουν. Μάλιστα. Για να λειτουργούν σήμερα. Λοιπόν, να πάμε λίγο στα πολιτικά, κύριε Πρόεδρε, κύριε Φώτη Κουβέλη. Καταρχάς, να ξεκινήσουμε από την ιστορία της Χρυσής Αυγής. Το σχόλιο, έτσι όπως διαμορφώνει την κατάσταση. Αύριο 12 το μεσημέρι έχουμε τις ποινές. Ναι. Η εμπειρία δικιά σας νομίζω είναι χρήσιμη για όλους. Ναι, είναι μια δίκη η οποία κράτησε, θα πω το αυτονόητο. Αυτονόητο με την έννοια το γνωρίζει ο ελληνικός λαός 5 και πλέον έτη. Μια ογκοδέστατη, αν θέλετε, δικογραφία με αποδεικτικά υλικά της εγκληματικής συμπεριφοράς, της εγκληματικής πλέον κατά την απόφαση του δικαστηρίου και την απόφαση του δικαστηρίου Χρυσής Αυγής. Η δικαιοσύνη λειτουργήσε όρθια, λειτουργήσε ανεξάρτητη, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι η δικαιοσύνη κινείται μέσα σε κοινωνικό κενό. Θέλω με άλλα λόγια να πω ότι η ανεξαρτησία της ακριβώς στηρίζεται όταν βαπτίζεται μέσα στην λαϊκή, την δημοκρατική διεκδίκηση. Και βεβαίως η απόφαση είναι σημαντικότατη, είναι ιστορική απόφαση, θα έλεγα όμως και σταθμός. Αλλά όπως σημείωνα σε ένα άρθρο μου πρόσφατα, σταθμός όχι αναμονής, αλλά σταθμός εγρήγορσης, διότι δεν έχουμε τελειώσει, δεν τελειώνει γρήγορα η υπόθεση του φασισμού και των ποικιλόμορφων και ποικιλώνυμων νεοναζιστικών μορφωμάτων, είτε εκδηλώνονται σήμερα είτε δεν εκδηλώνονται. Κατά συνέπεια είναι βαθύτατο πολιτικό το ζήτημα να αντιμετωπιστούν όλα τα αίτια και οι αιτίες που γεννούν επιλογές σε κάποιους πολίτες να ακολουθούν και να συμπαραστέκονται με ιδεολογίες και απόψεις οι οποίες είναι απάνθρωπες, είναι εγκληματικές. Είναι ναζισμός. Πάντως, οι 400, κάνοντας το συνήγορο διαβόλου για την οικονομία της συζήτησης, οι 400 τόσες χιλιάδες, δεν θυμάμαι Μιχάλη Παπαδόπουλε πώς ήταν, 460.000 νομίζω. Ναι, τόσο που είχαν ψηφίσει τη Χρυσή Αυγή. Πιστεύετε και εσείς, αγαπητέ Πρόεδρε, κύριε Φώτη Κουβέλη, ότι υπήρχε μια γενεσιουργός αιτία το που είπα πήγαν λίγο και πριν. ψήφισαν. Το είπα λίγο πριν ότι το μεγάλο δημοκρατικό καθήκον της πολιτικής είναι να αντιμετωπιστούν τα αίτια και οι αιτίες που γεννάνε την λαθεμένη και επικίνδυνη πολιτική επιλογή αρκετών συμπολιτών, 460.000 ακολούθησαν τη Χρυσή Αυγή. Βεβαίως μπορεί την πρώτη φορά να μην ήξεραν, έμαθαν όμως μετά. Και πρέπει ακόμη περισσότερο να μάθουν όσοι παραμένουν με τον α ή β τρόπο κοντά σε τέτοιες απόψεις και κοντά στο φασισμό, για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Διότι πρόκειται για ναζιστική, νεοναζιστική, φασιστική οργάνωση, εγκληματική την είπε το δικαστήριο. Μάλιστα. Κύριε Παπαδόπουλο. Ολοκληρώθηκαν οι αγορεύσεις. Καταρχάς, το είπες προηγουμένως, Βασίλη, να συμπληρώσουμε το ρεπορτάζ ότι ολοκληρώθηκαν οι αγορεύσεις όλων των ενδιαφερομένων επί των προτάσεων του εισαγγελέα για τις ποινές. Οπότε, πραγματικά αύριο περιμένουμε να ανακοινωθούν οι ποινές. Οι ποινές οι οποίες, από ό,τι φαίνεται, θα οδηγήσουν την. 12 το μεσημέρι. Το κονκλάβι, ας το πούμε διαφορετικά, την ηγετική ομάδα της Χρυσής Αυγής. Θα τους οδηγήσουν προφανώς, από ό,τι φαίνεται τουλάχιστον, στη φυλάκιση. Νομίζω είναι και αυτό που περιμένει ο πιο πολλής κόσμος από τις ποινές αυτές. Και νομίζω ότι δεν έχω συμπληρώσω κάτι σε αυτά που είπε ο κύριος Πρόεδρος. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικά αυτά τα οποία συνέβησαν τις τελευταίες μέρες. Είναι πολύ σημαντική η αποκάλυψη του Φώτη του Κουβέλη, ο οποίος
μας είπε χθες ακριβώς για το τι γινόταν, για τις πιέσεις τις οποίες δεχόταν την προηγούμενη περίοδο. Να έρθουμε τώρα σε αυτό. Η Δημάρ. Στη Φωτεινή Λαμπρίδη στο TVXS. Ναι, στη Φωτεινή Λαμπρίδη στο TVXS. Θύμισε ακριβώς τι λέει το δημοσίευμα, τι δηλώσεις του Πρόεδρου. Ο Πρόεδρος είπε ότι την προηγούμενη περίοδο δεχόντουσαν πραγματικά ισχυρές πιέσεις από το Μαξίμου, από τον κύριο Μπαλτάκο, που ήταν τότε ο γραμματέας του Υπουργικού Συμβουλίου. Και ο οποίος πραγματικά ουσιαστικά έβαζε τότε έναν εκβιασμό στην Δημάρ ότι αν δεν ψηφιστούν τα νομοσχέδια τα οποία έφερνε τότε το σύστημα Σαμαρά-Βενιζέλου, τότε αυτοί θα στρεφόσαν στη Χρυσή Αυγή για στήριξη μέσα στο Κοινοβούλιο ώστε να περάσουν τα νομοσχέδια αυτά. Εδώ να πούμε ότι σε ανάρτηση του ΔΕΦΑΚ απάντησε τότε απάντησε χθες και η Μαρία Γιαννακάκη, που ήταν στέλεχος της Δημάρ εκείνη την περίοδο. Το διαβάσαμε, ναι, έχει πολύ μεγάλο ρεπορτάζ. Όπου επιβεβαίωσε τις καταγγελίες αυτές του Φώτη του Κουβέλη και είπε χαρακτηριστικά ότι και σε αυτήν και στον κύριο Τσούκαλη έλεγε ο Μπατάκος χαρακτηριστικά. Κοιτάξτε, υπάρχουν και αλλού πορτοκαλιές που κάνουν πορτοκάλια. Υπάρχουν δύο περιστατικά τα οποία θα αναφέρω παραλείποντας μια σειρά από άλλα. Μια σειρά από συμπεριφορές οι οποίες εν τέλει, όπως θυμάστε, οδήγησαν τη Δημάρ στο να φύγει από την κυβέρνηση. Το να ήταν με τον ρατσιστικό νόμο. Με τον νόμο που ήθελε να αντιμετωπίσει τον ρατσισμό. Να θυμίσω ότι είχε ολοκληρωθεί η διαδικασία και θυμάμαι και την ημερομηνία, πρέπει να ήταν 13 Πέμπτου του 2013. Μάλιστα ολοκληρωμένο το νομοσχέδιο εστάλει στο Μαξίμου. Πριν από τη δολοφονία Φίσα. Πριν από τη δολοφονία Φίσα. Υπουργός ήταν ο Αντώνης Ρουπαγιώτης. Και ξαφνικά πληροφορούμεθα ότι δεν θα οδηγηθεί το νομοσχέδιο άρτιο, με παρατηρήσεις, με συμπληρώσεις. Δεν θα οδηγηθεί στη Βουλή, διότι ανετέθη η επεξεργασία στον κύριο Μπαλτάκο και, αν ενθυμούμε καλά, στον κύριο Σταμάτη. Το δεύτερο περιστατικό έχει σχέση με την όλη υπόθεση της ΕΡΤ, ενθυμίστε. Τότε υπήρξε μια στιχομυθία, η οποία μου μετεφέρθη μεταξύ του Μπαλτάκου, του Τσούκαλη και της Μαρίας Γιαννακάκη, όπου ο κύριος Μπαλτάκος είπε ότι, απαντώντας τον Νίκο Τσούκαλη, ότι εάν δεν ψηφίσετε δεν θα πέσει η κυβέρνηση, διότι θα αναζητήσουμε άλλες πορτοκαλιές. Θα αναζητήσουμε τη στήριξη από τη Χρυσή Αυγή. Τότε αναγκάστηκα να κάνω. Το είπε αυτό, Πρόεδρε, το υπονόησε? Κοιτάξτε, ήταν σαφές και μάλιστα ήταν και συνάδελφοί σας παρόντες, οι οποίοι το άκουσαν, και πρέπει να σας πω ότι αμέσως έγινε ένα σούσουρο στο ισόγειο της Βουλής, λίγο έξω από την αίθουσα του Κοινοβουλίου, όχι στο περιστήλιο, μέσα στη Βουλή, και μου μεταφέρθη. Και την άλλη μέρα, αν ενθυμούμε καλώς, έκανα μία δήλωση ότι έχουμε ομολογημένη τη θέληση να στηριχθεί αλλού η κυβέρνηση. Αναφέρομαι σε δύο περιστατικά. Υπάρχουν και πάρα πολλά άλλα, τα οποία αθροιζόμενα οδήγησαν τη Δημάρ στο να φύγει από την κυβέρνηση. Διότι όταν εμείς μπήκαμε να στηρίξουμε την υπόθεση να υπάρξει κυβέρνηση στην χώρα μας, διότι τότε, θυμηθείτε, η Ελλάδα ήταν με το ένα πόδι μέσα στην χρεοκοπία, την ουσιαστική χρεοκοπία, διότι η τυπική χρεοκοπία είχε επέλθει. Και καταλαβαίνετε πού μπορούσε να οδηγήσει μια πολιτική αστάθεια. Και υπάρχουν και άλλα τα οποία εκ των υστέρων πληροφορηθήκαμε. Όπως? Δηλαδή, για παράδειγμα, δεν ξέραμε την επαφή που είχε ο κύριος Μπαλτάκος με τον Κασιδιάρη. Δεν ξέραμε δηλαδή ότι είχε αναπτυχθεί ένας μικρός, μεγαλύτερος, δεν ξέρω πόσο ακριβώς, διάβλος επικοινωνίας εκείνη την εποχή. Αν τα ξέραμε αυτά... Διερευνητικές θα τις λέγαμε, για χρησιμοποιήσουμε και τον νόμο. Ναι, διότι πολλά πράγματα, όπως αποδείχτηκε, γινόταν πίσω από τις πλάτες μας. Όμως, ακριβώς να πάρω, αν μου επιτρέπεις, Μιχάλη, την σκητάλη από αυτό που είπε ο Πρόεδρος, ότι πολλά πράγματα γινόταν πίσω από τις πλάτες μας, είπε. Εγώ να βάλω τότε και να πω ότι η συγκυβέρνηση ήταν Αντώνης Σαμαράς, Βαγγέλης Βενιζέλος, Φώτης Κουβέλης. Ακριβώς. Το γεγονός ότι κάποιος τέλεχος, θέλω να κάνω το συνήγορο διαβόλου για την οικονομία της συζήτησης, λειτουργήσε έτσι όπως μας το είπατε και όπως και το είπατε και πριν, το είπατε και τώρα. Όμως η εικόνα που έχει περάσει είναι η Χρυσή Αυγή να βγαίνει η ηγετική της ομάδα από τη γάδα επικυβέρνηση Σαμαρά. Μπορεί κάποιος, δηλαδή θέλω να υπονοήσω ότι πιθανότατα να λειτουργούσαν κάποιοι ερήμην κάποιον. Κοιτάξτε, εγώ δεν μπορώ να πω ότι
Δηλαδή υπονοείται ότι ο Σαμαράς ότι ήταν λειτουργήσαν γνώστης. ερήμην. Κοιτάξτε, εγώ θα σας μιλήσω πάρα πολύ καθαρά. Ναι. Είχαν δημιουργηθεί οι φάκελοι, 32 των αριθμών, αλλά με καθυστέρηση οδηγήθηκαν στη δικαιοσύνη. Διότι ή υπήρχε αναμονή, η οποία αναμονή φαίνεται ότι ήταν υπαρκτή για το λόγο ότι λίγο μετά είχαμε όλα αυτά τα φαινόμενα, τα συμπτώματα με τον Παλτάκο κλπ. Ναι. Ή επρόκειτο περί μιας αβελτηρίας. Επειδή τίποτε όμως στην πολιτική δεν γίνεται από αβελτηρία, όταν μάλιστα πρόκειται για ένα τόσο σημαντικό ζήτημα, μα τόσο σημαντικό, και πρέπει να σημειώσω και το εξής. Εάν είχαμε τον αντιρατσιστικό νόμο, πολλές από τις υποθέσεις που στη συνέχεια αθρίστηκαν σε άλλους ποινικούς φακέλους της συμπεριφοράς της Χρυσής Αυγής, να είχαν σταματήσει. Τότε. Και ενδεχομένως να πω και το άλλο. Να είχε αποφευχθεί και ο θάνατος του Φίσα, του συγκεκριμένου συμπολίτη μας Πακιστανού που τον δολοφόνησαν, οι επιθέσεις που έγιναν στους Αλλιείς, στο ΠΑΜΕ και σε μια σειρά από άλλα γεγονότα. Ξέρετε, τα γεγονότα, κύριε Ταλαμάγα, κύριε Παπαδόπουλο, ήσαν πολλά. Ήσαν πολλά. Και βέβαια τα κορυφαία ήταν αυτά, κορυφαία με την έννοια ότι εντοπίστηκαν, οδηγήθηκαν στη δικαιοσύνη για να έχουμε την τελική αυτή κρίση. Ακριβώς και γι' αυτό το λόγο υπήρξε η συνένωση των δικογραφιών για να αποτελέσουν μία δικογραφία, μέσα από την οποία και στη βάση του αποδεικτικού υλικού τι προέκυψε, ότι όλα τα επιμέρους ζητήματα είχαν μια συγκεκριμένη σταθερή αναφορά, έναν κοινό παρονομαστή, την εγκληματική οργάνωση της Χρυσής Αυγής. Και για να προσθέσω σε αυτά που είπε ο κύριος Πρόεδρος, στο πλαίσιο εκείνης της εποχής, να μην ξεχνάμε, Βασίλη, ότι ήταν και ένα πλαίσιο πολύ πιεσμένο και πολιτικά, από πλευράς πολιτικών εξαιρήσεων, με την έννοια ότι βεβαίως και οι φάκελοι όλοι της Χρυσής Αυγής μαζεύτηκαν σε έναν και είδαμε πραγματικά τις σκηνές αυτές να πηγαίνουν στην Ευελπίδων με χειροπέδες, πολλά από τα ηγετικά στελέχη της Χρυσής Αυγής, κανείς δεν το αμφισβητεί αυτό. Να θυμηθούμε όμως ότι ήταν και μια περίοδος όπου συνέβαιναν πάρα πολλά πράγματα στο πολιτικό σκηνικό στην Ελλάδα. Ερχόταν η εκλογή Πρόεδρου της Δημοκρατίας, υπήρχε πολύ μεγάλη πίεση σε κόμματα και στο κόμμα του κυρίου Πρόεδρου υπήρχε πολύ μεγάλη πίεση τότε και από μέσα μαζικής ενημέρωσης για να ψηφιστεί ένας Πρόεδρος της Δημοκρατίας και να μην οδηγηθούμε έτσι σε εκλογική αναμέτρηση τον Ιανουάριο του 2015. Και κανείς μπορεί τότε, τουλάχιστον εμείς οι δημοσιογράφοι που παρευρισκόμαστε και σε ιστορίες, συνωμοσίες γενικά και όλα αυτά, να βγάλει τα συμπεράσματά του και να θεωρήσει ότι όλο αυτό ήταν ένα πολύ θολό σκηνικό. Για να πάρω λίγο τη σκητάλη από όλα αυτά, πάντως να πω κάτι το οποίο επισήμανε ο κ. Πρόεδρος πολύ σωστά προηγουμένως. Η Χρυσή Αυγή μπορεί να τελειώσει, ο ξαυγητισμός δεν τελειώνει όμως. Και δεν τελειώνει εδώ πέρα ο ξαυγητισμός. Πραγματικά είναι πολλά πράγματα τα οποία πρέπει ακόμα να ξυλωθούν από την κοινωνία, διότι θα πρέπει κανείς να δει ότι 460.000 κόσμος με κάποιον τρόπο οδηγήθηκαν. Και μάλιστα όχι μία φορά, αλλά σε δύο συνεχόμενες εκλογικές αναμετρήσεις να πάνε στο νεοναζιστικό αυτό μόρφωμα και να μην, ουσιαστικά, να μην καταλαβαίνουν τι ακριβώς ψηφίζουν, γιατί όπως αποδείχθηκε χθες από το δικαστήριο, ψήφιζαν μια εγκληματική οργάνωση και όχι ένα πολιτικό κόμμα. Γι' αυτό θέλω σχηματικά να το πω ότι η δημοκρατία πρέπει και να βαθαίνει και να πλαταίνει. Και το βάθεμα της δημοκρατίας είναι υπόθεση θεσμών και είναι υπόθεση πολιτικής. Γι' αυτό η πολιτική είναι υπεύθυνη για το τι πράττει, για το τι θα πράξει και γιατί οφείλει να πράξει, σε σχέση πάντοτε να λειτουργεί ως αποθητική δύναμη αυτών των επιλογών από κάποιους συμπολίτες μας, επιλογές που έχουν σχέση με τον φασισμό και τον νεοναζισμό. Αλλά κοιτάξτε, εγώ θα συμφωνήσω με τον κύριο Παπαδόπουλο. Δεν μπορούμε να γλιτώσουμε γρήγορα και αποφασιστικά, εάν δεν πάρουμε αμέσως μέτρα. Και τα μέτρα είναι πολιτικά. Άλλωστε, ας κοιτάξουμε λίγο έναν περίγυρο που δεν είναι πια περίγυρος, δεν είναι γειτονιά μας, είναι σπίτι μας, η Ευρώπη. Τι γίνεται μέσα στην Ευρώπη. Και εκεί σηκώνουν κεφάλι νεοναζιστικά μορφώματα. Είτε ευθέως, είτε εμφανώς και εντελώς απρόκλητα, είτε κρύβονται πίσω από την λεγόμενη ακροδεξιά. Όπως Όρμπαν. Και να μην αναφέρω κι άλλους. Εδώ πάντως θα έλεγα, θα μπορούσαμε να βάλουμε και μια άλλη παράμετρο στη συζήτηση, και αυτή είναι η ευθύνη του πολιτικού κόσμου και των κομμάτων πλέον. Με την εξής έννοια, ότι όταν ο κόσμος καταλαβαίνει, ότι μάλλον έχει το άρωμα, ότι υπάρχουν διάφορες συναλλαγές, ότι υπάρχουν διάφορα πράγματα τα οποία γίνονται όχι τόσο πολύ στο φως της επιφάνειας, αλλά πίσω από την επιφάνεια. Αναφέραμε προηγουμένως
τον διάλογο του κυρίου Μπαλτάκου τότε με τον Κασιδιάρη και διάφορα άλλα πράγματα τα οποία συνέβαιναν κτλ. Τότε πραγματικά ο κόσμος πολλές φορές οδηγείται σε αποπολιτικοποιημένες λύσεις, όπως είναι για παράδειγμα το μόρφωμα της Χρυσής Αυγής ή οποιοδήποτε άλλο μπορεί να προκύψει, ή όπως βλέπουμε και στην Ευρώπη διάφορα άλλα σχήματα τα οποία είναι περίεργα. Και μάλιστα. Παίρνουμε να πάρουμε τη σκητάλη για να δώσουμε και το ρεπορτάζ. Προηγουμένως είχαμε το πρωί την ανακοίνωση του Πρωθυπουργού ότι θα προτείνει την Άννα τη Διαμαντοπούλου για Γενικό Γραμματέα του ΟΣΑ. Να πούμε ότι αυτό δεν είναι τόσο όσο φαίνεται επιφανειακό. Έγινε μια κριτική πάνω σε αυτό για το γεγονός ότι προτείνεται. Άκουσα και την κουβέντα για να πάω και τη σκητάλη από την κουβέντα προηγουμένως του καλούς συναδέλφους και από σένα, Βασίλη, ότι ας το πούμε διαφορετικά. Συμμετοποιείται η Νέα Δημοκρατία. Επειδή η Άννα Διαμαντοπούλου προέρχεται από το εξυγχρονιστικό περιβάλλον, κοντά στον πρώην Πρωθυπουργό κτλ. Καταρχάς, να πούμε κάτι. Δεν είναι τόσο αθώο αυτό, όσο νομίζουμε αθώο εννοώ πολιτικά. Με την εξής έννοια, ο ΟΣΑ είναι ένα εργαλείο. Ο ΟΣΑ την προηγούμενη περίοδο είχε δώσει αυτό που λέγαμε την εργαλειοθήκη του ΟΣΑ και πολλά άλλα πράγματα, τα οποία είχαν καθοδηγήσει πολλές φορές τις πολιτικές οι οποίες εφαρμόστηκαν στην Ελλάδα και τις είχαν επηρεάσει σημαντικά αυτά τα 7 χρόνια. Των μνημονίων. Το ένα το κομμάτι. Το δεύτερο κομμάτι, για να δώσουμε και το ρεπορτάζ, υπήρξε και υπάρχει πλέον πολλή αναταραχή. Ξέρω ότι και μέσα στη Νέα Δημοκρατία υπάρχει πολλή αναταραχή. Υπήρξε και ένα tweet του Ανδρέα του Λοβέρδου, του κοινοβουλευτικού εκπροσώπου του ΠΑΣΟΚ, ο οποίος το στυλίτευσε και είπε ότι φαίνεται ότι συγκυβερνάμε με τη Νέα Δημοκρατία και κάποιοι δεν μας το λένε. Με ευθύνη κάποιον δεν το ξέρουμε. Υπήρξε και αντίδραση από το κόμμα της εξωματικής αντιπολίτευσης. Έβγαλε μια ανακοίνωση στην οποία πραγματικά ρωτάει αν τελικά πραγματικά υπάρχει μια άτυπη συγκυβέρνηση ανάμεσα στο Κινάλ και στη Νέα Δημοκρατία και ότι θα πρέπει ο Πρωθυπουργός να απαντήσει πάνω σε αυτό. Θα ήθελα αυτό να το επίσης για άλλη μια φορά να το σχηματοποιήσω. Έχετε δίκιο όταν λέτε ότι αυτό λέτε ουσιαστικά. Ο ελληνικός λαός θέλει την ηθική της πολιτικής. Και η ηθική της πολιτικής δεν είναι κάποια μεταφυσική και αφηρημένη έννοια. Η ηθική της πολιτικής συγκροτείται, αναδεικνύεται και αφήνει βαθύ και ουσιαστικό αποτύπωμα στην κοινωνία και από τις επιμέρους μικρές, μεσαίες, μεγαλύτερες πολιτικές ενέργειες και συμπεριφορές. Πάμε στο κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Τι γίνεται στο ΣΥΡΙΖΑ? Να κάνουμε μια παρέμβαση. Παρακαλώ. Επειδή πάλι να πω τη σκητάλη από τα προηγούμενα σχόλια των συναδέλφων. Να πούμε για κάτι ακόμα. Είδαμε την προηγούμενη περίοδο, μάλλον βλέπουμε αυτή την περίοδο, πολλά στελέχη, επειδή κάναμε την κουβέντα για την κυρία Διαμαντοπούλου, βλέπουμε πολλά στελέχη, να αξιοποιεί ο κ. Μητσοτάκης πολλά στελέχη από τον λεγόμενο χώρο της κεντροαριστεράς, στον χώρο του εξυγχρονισμού κτλ. Πραγματικά έχει ενδιαφέρον το πώς προσεγγίζεται και από τα ΜΜΕ αυτή η κίνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη. Δηλαδή, όταν τα κάνει αυτά ο Κυριάκος Μητσοτάκης, η Νέα Δημοκρατία είναι μια μεγάλη παράταξη η οποία μπορεί να απλώνεται προς όλες τις πλευρές. Όταν την προηγούμενη περίοδο ο Αλέξης Τσίπρας είχε μερικά στελέχη τα οποία έφερε προς τον ΣΥΡΙΖΑ κτλ., αυτό ήταν ανταλλαγή για καρέκλα. Έχει σημασία το πώς παρουσιάζεται και το λέω για δύο λόγους. Ο ένας λόγος είναι αυτός. Ο άλλος λόγος είναι πραγματικά. Είδαμε χθες τον κύριο Ρουπακιώτη, ο οποίος ήταν στέλεχος τότε της Δημάρου, Υπουργός Δικαιοσύνης, να κάνει μια πάρα πολύ σημαντική αποκάλυψη για το τι συνέβη με ένα κρίσιμο νομοσχέδιο το 2013 και το οποίο θα μπορούσε πραγματικά να αλλάξει ίσως, και εννοώ με την έννοια της επιτάχυνσης, του ξυλώματος της Χρυσής Αυγής, του μορφώματος της Χρυσής Αυγής. Ίσως να μην οδηγηθούμε και σε μερικά τραγικά γεγονότα, αν είχε γίνει. Είδαμε λοιπόν την ίδια περίοδο, αφενός τις καταγγελίες του κυρίου Κοντονή, δεν εξετάζω το timing, αφετέρου τις καταγγελίες του κυρίου Ρουπακιώτη. Οι πρώτες υπερπροβλήθηκαν, οι δεύτερες σχεδόν έχουν εξαφανιστεί. Ξέρεις ότι δεν θα μπω καθόλου στο να κρίνω το πώς το βλέπουν οι δημοσιογράφοι, όμως εδώ υπάρχει και μια ευθύνη του κόμματος αξιωματικής αντιπολίτευσης. Δυστυχώς δεν έχουμε χρόνο να ανοίξουμε αυτή την τετράωρη συζήτηση. 4 ώρες θα μας πάρει, 5, όταν θέλεις να το ανοίξουμε για να το κουβεντιάσουμε. Αλλά επειδή και δυο περάσαμε για τη σχέση με τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Θα πάμε σε αυτό, νομίζω τώρα στην κουβέντα που θα κάνουμε για τον ΣΥΡΙΖΑ, αλλά επειδή και δυο περάσαμε τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, να πούμε κάτι. Ότι και εδώ, σε αυτό το εξαιρετικό κανάλι, το οποίο έχει πολύ μεγάλο βαθμό ελευθερίας και το ξέρω και το λέω και εγώ 3 χρόνια που με καλείτε εδώ και διαλέγουμε πάντα τα περιφερειακά κανάλια, γιατί έχουμε ελεύθερη. Αλλά και στην όταν περάσαμε. Ξέρουμε πολύ καλά ότι το δελτίο δεν το φτιάχνει. Αν δεν θέλεις, δεν το φτιάχνει κανένα κόμμα και κανένα γραφείο τύπου. Το φτιάχνουν οι άνθρωποι οι οποίοι είναι εκεί και εργάζονται και τιμούν τη δουλειά την οποία κάνουν. Αυτό δεν αφορά μόνο την ΕΡΤ, αφορά όλα τα κανάλια. Κατά συνέπεια, αν δεν μπορεί πραγματικά, κατά τη γνώμη μου, να υπερπροβάλλεις ή να προβάλλεις όσο χρειάζεται τις δηλώσεις Κοντονή και να εξαφανίσεις την καταγγελία Ρουπακιώτη που ήταν Υπουργός Δικαιοσύνης για το συγκεκριμένο ζήτημα. Εγώ δεν θα σχολιάσω καθόλου την ΕΡΤ, την αρχή μου.
θα το αφήσω εκεί και θα πάμε στο κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Ναι, ας μου επιτραπεί. Βεβαίως, να το αφήσετε. Παρότι ο Φώτης ο Κουβέλης είχε φύγει από την κυβέρνηση τότε με αφορμή την ΕΡΤ. Εγώ καταλαβαίνω αυτό που λέτε, ότι δεν θέλετε να σχολιάσετε. Επιτρέψτε μου εμένα όμως να σχολιάσω. Και να σχολιάσω μόνο ένα ζήτημα. Το πώς διαμορφώνεται η κοινή γνώμη. Το πώς διαμορφώνονται οι επιλογές της κοινωνίας. Όλα αυτά έχουν σχέση και με τον εκπεμπόμενο λόγο, για να χρησιμοποιήσω μία διατύπωση. Τι λόγος εκπέμπεται, τι εικόνα εκπέμπεται από την τηλεόραση και πώς διαμορφώνεται η κοινωνική επιλογή, για να μην πω η κοινωνική συνείδηση. Το θέμα της αντικειμενικότητας, του πλουραλισμού, δηλαδή της πολυφωνίας, είναι ουσιώδες ζήτημα δημοκρατίας. Δεν θέλω να ασχοληθώ περισσότερο με αυτό, αρκεί μόνο, μια και μιλούσαμε για τη Χρυσή Αυγή, να σημειώσω πόσα χέρια δεν αντάλλαξαν χειραψία μέσα στην τηλεόραση, και εννοώ τηλεόραση και χρυσαυγίτες, πόσος παρηγορητικός λόγος για σοβαρή και μη σοβαρή Χρυσή Αυγή ακούστηκε, πόσος εξοραϊσμός των εγκληματικών πράξεων μελών της Χρυσής Αυγής δεν υπήρξε. Θέλω με άλλα λόγια να πω, και το λέω με απόλυτη πολιτική συνείδηση και ευθύνη, τα μέσα μαζικής επικοινωνίας ή ενημέρωσης, όπως θέλετε, έχουν μεγάλο κομμάτι, έχουν βαρύνουσα σημασίας θέση μέσα στην λειτουργία της δημοκρατίας και πώς διαμορφώνεται η κοινωνική βούληση, πώς διαμορφώνεται η κοινή γνώμη και πώς διαμορφώνονται οι διεκδικήσεις αυτής της κοινωνίας. Μία είδηση, είστε εξαιρετικά έγκριτοι και έμπειροι δημοσιογράφοι, που μπορεί να καταγράφει, αν θέλετε, μία ατέλεια, εγώ δεν σας λέω λαθεμένη, ατέλεια της ασκούμενης κυβερνητικής πολιτικής. Πόσο εύκολα μπορεί να εξοραϊστεί και από την θέση Χ που έχει η σπουδαιότητά της να πάει στη θέση Ψ. Το παράδειγμα του κυρίου Κοντονή είναι συγκεκριμένο και χαρακτηριστικό. Υπήρξε δομημένος αντίλογος, δομημένος με την έννοια όχι ότι δεν υπήρχε, αλλά που να προβληθεί τι είναι αυτοί οι ποινικοί κώδικες. Θέλω λοιπόν να σας πω, με την ευκαιρία που έχουμε αυτή τη συζήτηση, ότι όποιος υποστηρίζει ότι οι ποινικοί κώδικες, δουλειά 10 ετών και πλέον από μια νομοπαρασκευαστική επιτροπή η οποία δεν ήταν του ΣΥΡΙΖΑ, είχε έγκριτους συναδέρφους μου στη νομική επιστήμη, καθηγητές, νομικούς, και τι είπαν οι ποινικοί κώδικες, αν θέλετε εν συνεχεία και αποφάσεων του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου. Δεν μπορώ να βάλω στους ποινικούς κώδικες ότι δεν θα έχει το δικαίωμα του εκλέγειν και εκλέγεστε αυτός ο οποίος καταδικάστηκε. Πού πρέπει να μπει αυτό? Στον εκλογικό νόμο. Και μάλιστα, κύριε Ταλαμάγκα και κύριε Παπαδόπουλε, στην εισηγητική έκθεση αυτού του νόμου ρητά ορίζεται αυτό το πράγμα. Δεν μπόρεσε να μείνει η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, έχασε τις εκλογές και κατέθεσε τώρα τροπολογία. Και έρχεται η Νέα Δημοκρατία και την απορρίπτει την τροπολογία. Τώρα, για να περάσω όμως, γιατί έχουμε πολύ λίγα λεπτά, με αφορμή και την περίπτωση του Σταύρου Κοντονή και όσα ακούστηκαν και όσα διαδραματίστηκαν τις προηγούμενες μέρες, να επαναφέρω το ερώτημα: πού πηγαίνει το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης? Είστε ικανοποιημένος από τη λειτουργία έτσι και όλα αυτά τα οποία γίνονται? Ξέρετε, Πρόεδρε, αισθάνομαι ότι δεν έχετε μία ομοιογένεια και ότι κάποιοι λειτουργούν κοιτάνε προς άλλες κατευθύνσεις ή χρησιμοποιούνται από άλλες κατευθύνσεις. Η ομοιογένεια, κύριε Ταλαμάγκα. Πάντως και στα εξωτερικά, στα ενωτικά, εκεί βλέπουμε ξεκάθαρα ότι υπάρχουν δύο γραμμές, δύο διαφορετικές γραμμές. Όχι, βεβαίως υπάρχουν όχι δύο απόψεις και περισσότερες απόψεις. Αλλά υπάρχει όμως μία γραμμή. Και ποια είναι η γραμμή? Αυτή η απόφαση η οποία ψηφίστηκε από το Πολιτικό Συμβούλιο του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, μέλος του οποίου είμαι, με ομοφωνία, με σύνθεση. Τώρα, εάν κάποια μέσα μαζικής ενημέρωσης πιάνουν τις επιμέρους διαφορές και επιτρέψτε μου την έκφραση να κάνουν την τρίχα τριχιά, αυτό πράγματι δεν μπορεί να το ελέγξει ο ΣΥΡΙΖΑ. Και για να είμαι απόλυτα ειλικρινής ως προς όλο το πεδίο που έθεσε το ερώτημά σας, υπήρξε για ένα διάστημα εσωστρέφεια? Βεβαίως υπήρξε. Αλλά αυτή η εσωστρέφεια δεν υπάρχει και η εξωστρέφεια και η κοινή γραμμή προκύπτει στη βάση του πολιτικού προγράμματος, της πολιτικής συμπεριφοράς. Κοιτάξτε, η διεύρυνση του ΣΥΡΙΖΑ
στηρίζεται σε ένα κείμενο, σε μία απόφαση που λέει βεβαίως έχουμε διαφορετικές αφετηρίες. Στο ΣΥΡΙΖΑ έχουν έρθει αξιόλογοι άνθρωποι, στελέχοι, βαθιά δημοκράτες από άλλες αφετηρίες. Έχουν έρθει από το ΠΑΣΟΚ, έχουν έρθει από άλλους πολιτικούς οργανισμούς. Αλλά τι μας συνέχει, τι μας ενώνει σε μια κοινή γραμμή, οι πολιτικές αποφάσεις. Πριν κάνει ο Μιχάλης τελευταία ερώτηση, είναι κυρίαρχη προσωπικότητα στο κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης ο Αλέξης Τσίπρας? Βεβαίως. Είναι. Βεβαίως. Μονολεκτικά. Βεβαίως είναι. Ή μπορεί να γίνει αρχηγικό κόμμα ο ΣΥΡΙΖΑ? Κοιτάξτε, κάνει κάποιο κριτική κάνουν... Αρχηγικό κόμμα δεν μπορεί να γίνει. Βεβαίως, ο Αλέξης Τσίπρας, ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, έχει μία σχέση εξαιρετική με τους πολίτες, με τον ελληνικό λαό. Μάλιστα. Και έχει αυτή τη σχέση και, με αυτά και για αυτά που κάνει, και για αυτά που υποστηρίζει, και για αυτά που εκπέμπονται από τον πολιτικό του λόγο. Αλλά αρχηγικό κόμμα, αν θέλετε κάτι για το οποίο μπορούσε κάποιος να κατηγορήσει τον ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, ξέρετε τι είναι? Και με βλέπετε να υπομειδιώ. Οι ατέλειωτες διαδικασίες προκειμένου να υπάρξουν οι συλλογικές αποφάσεις. Είναι κακές οι διαδικασίες? Όχι. Υπηρετούν τη συλλογικότητα και βεβαίως δεν έχουν καμία σχέση αυτές οι διαδικασίες και η συλλογικότητα με αρχηγικό κόμμα. Κύριε Πρόεδρε, επειδή οι ώρες είναι κρίσιμες και έχουμε μισό λεπτό, Μιχάλη, πολύ σύντομα. Και στα εθνικά και στην οικονομία και στα θέματα της πανδημίας, και επειδή πραγματικά βλέπουμε την κυβέρνηση να βρίσκεται ίσως σε μια δυσχερή θέση αυτή την περίοδο, είδαμε και τα ανοίγματα του Κυριάκου Μητσοτάκη και προς την κεντροαριστερά. Το πρωί σήμερα ήταν μια δύσκολη μέρα για τους δεξιούς. Το πρωί ξεκινήσανε με τον κύριο Ντόκο και συνεχίσαμε με την κυρία Διαμαντοπούλου. Για την κανονική δεξιά είναι μια δύσκολη μέρα. Την ερώτηση έχουμε ελάχιστα δευτερόλεπτα. Η ερώτηση είναι η εξής. Βλέπετε πρόορες εκλογές, βλέπετε εξελίξεις? Όχι, δεν τις βλέπω. Δεν τις βλέπω διότι εκτιμώ ότι η κατάσταση που έχει σχέση με τον κορονοϊό, η κατάσταση η οποία είναι σε εξαιρετικά λεπτή, αν θέλετε, κατάσταση, βρίσκεται σε μια κατάσταση, η υπόθεση της εξωτερικής μας πολιτικής, σε εξαιρετικά ευαίσθητο σημείο, αποφεύγω άλλες διατυπώσεις, δεν μπορεί να δικαιολογήσει σε καμία περίπτωση και αν θέλετε και με μία ύφεση η οποία στην κυριολεξία τρομοκρατεί όποιον ξέρει να διαβάζει τους οικονομικούς αριθμούς, δεν επιτρέπει να πάμε σε εκλογές. Πιστεύετε ότι το έχει στο μυαλό του Πρωθυπουργού αυτό? Εγώ πιστεύω ότι το έχει πάνω στο τραπέζι, κύριε Παπαδόπουλε. Πιστεύετε ότι το διατήρησε στο τραπέζι το ενδεχόμενο? Το έχει πάνω στο τραπέζι. Απλώς εγώ σας είπα, εάν αυτό αφορούσε εμένα, αν αφορούσε το κόμμα μου, τον ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Να ευχαριστήσουμε τον Φώτο Κουβέλη. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τον Μιχάλη τον Παπαδόπουλο. Θα έχουμε δυνατότητα να τα ξαναπούμε. Αύριο 5:30 εδώ ακολουθεί το δελτίο ειδήσεων με την Αμαλία Κάτσου. Γεια σας.